Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα φτιάξουμε dulce de leche. Θα χρειαστούμε γάλα, θα φτιάξω διπλή συνταγή, οπότε έχω 2 λίτρα, χρειάζεστε ένα. Ζάχαρη, θέλει 460 γραμμάρια για το λίτρο. Και θέλουμε και baking soda, το οποίο χρειαζόμαστε 1 tablespoon για κάθε λίτρο. Επίσης θα χρειαστούμε ένα πινέλο με νερό για να ξεπλύνουμε την κατσαρόλα μας, ένα πιάτο για να πετάμε τον αφρό που θα βγαίνει από το γάλα και ένα σκεύος για να βάλουμε τη σάλτσα μας όταν θα βγει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ρίχνουμε το γάλα μέσα στην κατσαρόλα. Τη ζάχαρη και τη σόδα. Ανοίγουμε το μάτι και ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Η dulce de leche είναι μια κρέμα από παχιά καραμέλα γάλακτος, την οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε από μόνη της, είτε σε γλυκά, σαν γέμιση όπως τα μπανόφι, είτε πάνω από κάποιο cupcake. Γενικά έχει πολλές χρήσεις, είναι πολύ νόστιμη. Η ζάχαρη μας έχει διαλυθεί. Συνεχίζουμε λίγο το ανακάτεμα. Σε αυτό το σημείο, εάν το αφήσουμε σε δυνατή φωτιά, το γάλα θα αρχίσει να φουσκώνει και θα βγει από την κατσαρόλα. Οπότε το χαμηλώνουμε σε σημείο που ίσα ίσα να βράζει, όχι ακόμα βέβαια, μόλις πάρει μια βράση, και σιγά σιγά βγάζουμε, όταν μαζευτούν και οι αφροί, βγάζουμε και τους αφρούς μας. Αυτό το σημείο κοντεύει να πάρει βράση, όπως βλέπετε έχει δημιουργήσει αφρό που σιγά σιγά ανεβαίνει. Εάν το αφήσουμε σε δυνατή φωτιά όπως το έχω αφήσει εγώ τώρα, αυτό θα φουσκώσει, το βλέπετε φουσκώνει, και θα βγει από την κατσαρόλα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Όταν πάει να βγει, θα τα αφήσουμε για να το δείξουμε. Να το που φουσκώνει, φαίνεται και στα πλάγια. Βγάζουμε την κατσαρόλα από το μάτι, κλείνουμε το μάτι και τα αφήνουμε να πέσει λίγο η θερμοκρασία του. Μόλις πέσει η θερμοκρασία του ματιού λιγάκι, ξαναβάζουμε πάνω την κατσαρόλα και το αφήνουμε σε πιο χαμηλή φωτιά αυτή τη φορά, να αρχίσει να βράζει σιγά σιγά, ίσα ίσα να βγάζει φουσκαλίτσες. Επιστρέφουμε στη φωτιά μας. Δεν έχω ανοίξει ακόμη το μάτι γιατί είναι ζεστό ακόμα και αφαιρούμε τους πρώτους αφρούς. Αυτό, όπως βλέπετε, συνεχίζει και βράζει και ας έχω αφήσει εγώ σβηστό το μάτι γιατί έχει κρατήσει τη θερμοκρασία. Μετά, όταν θα το ανοίξουμε πάλι το μάτι, αυτό θέλουμε να κάνει, να βράζει σιγά σιγά, χωρίς να βράζει υπερβολικά και θα μας χυθεί. Οπότε ανοίγω το μάτι, το βάζω σε χαμηλή φωτιά και το αφήνω. Σε αυτό το στάδιο παίρνουμε το πινέλο μας μαζί με το νερό και τι κάνουμε? Ξεπλένουμε τις άκρες της κατσαρόλας. Αυτό μας βοηθάει μετά που θα αρχίσει να γίνεται καραμέλα, στο να μην μας καραμελώσει και να μας κάνει κρυστάλλους στα πλάγια της κατσαρόλας.
Εγώ χρησιμοποιώ το πινέλο σιλικόνης γιατί δεν είχα άλλο αυτή τη στιγμή. Αν έχετε ένα κανονικό πινέλο, νομίζω πως θα είναι καλύτερα, γιατί κρατάει περισσότερο νερό. Οπότε θα σας βοηθήσει πιο εύκολα. Αν δούμε ότι η θερμοκρασία που το έχουμε βάλει είναι πολύ υψηλή, το χαμηλώνουμε λίγο ακόμη. Επίσης, αν δεν βλέπουμε καθόλου φουσκάλες, σημαίνει ότι δεν βράζει, οπότε ανεβάζουμε λίγο τη θερμοκρασία. Όταν μαζεύονται αφροί, τους αφαιρούμε σιγά σιγά. Σε αυτό το σημείο κοιτάξτε τι χρώμα έχει πάρει, είναι μισή ώρα από τότε που το έβαλα. Συνήθως για το 1 λίτρο γάλα χρειάζεται περίπου 1 ώρα για να γίνει η κρέμα. Εγώ που έχω βάλει 2 λίτρα θα μου πάρει λίγο παραπάνω. Δεν το πειράζουμε, έτσι θέλουμε να βγάζει φουσκαλίτσες, το θέλουμε σε σιγανή φωτιά. Και όταν μαζέψει αφρούς, απλά τους βγάζουμε και συνεχίζουμε. Έχει περάσει 1,5 ώρα από την ώρα που το βάλαμε. Βλέπετε ότι έχει σκουρίνει αρκετά. Βγάλουμε και πάλι τον αφρό. Λογικά, σε όποιον χρησιμοποιήσει 1 λίτρο γάλα, στην ώρα πάνω θα είναι έτοιμη. Όπως βλέπουμε είναι ακόμη αρκετά ρευστή, αλλά πρέπει να την έχουμε συχνά στην προσοχή μας, γιατί πολύ γρήγορα από ρευστή θα γίνει κρέμα. Βγάζουμε έτσι τον αφρό. Ξεπλένουμε και άλλη μία φορά τα πλάγια. Όπως βλέπουμε έχει πάρει χρώμα, απλά είναι ακόμα αρκετά υγρή. Θα την αφήσουμε μέχρι να γίνει, θα σας δείξω σε λίγο πώς. Το μείγμα μας έχει φτάσει σε αυτό το βαθμό, βλέπετε το χρώμα του, έχει αρχίσει και βγάζει σιγά σιγά φούσκες. Το έχω αφήσει λίγο ακόμα εγώ. Τώρα μπορούμε να δούμε βέβαια και το τι βαθμό θέλουμε να έχει πηξίματος, να δούμε πόσο πηχτό το θέλουμε. Εγώ το έχω δοκιμάσει και πιο πριν για να δω πόσο πηχτό είναι. Το πώς θα το δοκιμάσουμε, το ανακατεύουμε, παίρνουμε σε ένα μπολ, σε ένα ποτήρι, σε κάτι λίγο και όπως είναι το βάζουμε μέσα στην κατάψυξη να κουμπάει, αλλά όχι να παγώσει, απλά να κρυώσει για να δούμε το πόσο πηχτό είναι. Τώρα να σας πω και άλλους τρόπους που μπορούμε να κάνουμε αυτό. Ο τρόπος ο ένας είναι αυτός με το κανονικό το γάλα. Ο άλλος τρόπος είναι, βάζουμε μια κατσαρόλα, παίρνουμε ζαχαρούχα γάλατα όπως είναι, τα βάζουμε μέσα μαζί με το κουτί κλειστά και βάζουμε νερό και γεμίζουμε την κατσαρόλα. Τη βάζουμε να βράζει σε σιγανή φωτιά και αυτό παίρνει βέβαια συνήθως 5 με 6 ώρες μέχρι να γίνει. Μετά από 5-6 ώρες ανοίγουμε το κουτί και είναι έτοιμη. Αλλιώς μπορούμε να κάνουμε ένα μπεν μαρί,
το οποίο είναι κατσαρόλα με νερό, από πάνω μία λεκάνη, να μην ακουμπάει το νερό, να πιάνει μόνο τον ατμό. Βάζουμε μέσα στη λεκάνη το ζαχαρούχο γάλα και το ανακατεύουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα μέχρι να γίνει έτσι. Το προσέχουμε τώρα γιατί αυτό απότομα μπορεί να μας γίνει πηχτό και μπορεί να γίνει καραμέλα και να το πετάξουμε. Αυτό δεν πρόκειται να πήξει μέσα στην κατσαρόλα, θα γίνει λίγο πιο παχύ ρευστό, αλλά δεν θα δέσει. Άμα δέσει σημαίνει ότι φτιάξαμε μια ωραία καραμέλα που θα πρέπει να τη βάλουμε κάπου, αλλιώς θα πετάξουμε την κατσαρόλα μαζί της. Περιμένουμε λίγο να παγώσει το μείγμα που βάλαμε στο ψυγείο και κοιτάμε. Έχει κρυώσει το μείγμα που έχουμε στο ψυγείο, οπότε το βγάζουμε. Δεν το έχουμε αφήσει να παγώσει, απλά να κρυώσει και έχει γίνει αυτή η σάλτσα. Αν το θέλουμε πιο δεμένο, το αφήνουμε κι άλλο. Αν το θέλουμε πιο αραιό, το αφήνουμε πιο λίγο. Εγώ νομίζω πως για μένα, για αυτό που χρειάζομαι, είναι καλό. Οπότε το βγάζουμε από φωτιά. Και σιγά σιγά το ρίχνουμε μέσα σε μία λεκάνη, στην οποία έχουμε βάλει ένα σουρωτήρι με μικρές τρύπες, έτσι ώστε αν έχει κάνει κάποιους κρυστάλλους καραμέλα μέσα, να μην περάσουν στο μείγμα, να μείνει λίγο. Είναι λίγο παχύρευστο, οπότε θα μας πάρει λίγο μέχρι να γίνει. Το βοηθάμε λιγάκι. Αν μας είχε κολλήσει δεν θα το κάναμε αυτό, γιατί δεν θέλουμε αυτό που έχει κολλήσει.
Αυτά για να πληθούν είναι πολύ εύκολο, γεμίζουμε νερό, το αφήνουμε και θα διαλυθεί αυτό από μόνο του. Τώρα αυτό το μείγμα είναι έτοιμο, το αφήνουμε να κρυώσει καλά και να πήξει. Αυτό αποθηκεύεται, δεν παθαίνει τίποτα, μπορούμε είτε να το βάλουμε σε βάζα και να το κρατάμε στην ψήξη, στο ψυγείο, είτε να το βάλουμε σε κάποιο πλαστικό και να το αποθηκεύσουμε στην κατάψυξη. Όταν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, βγάζουμε όση ποσότητα χρειαζόμαστε, το βάζουμε για μερικά δευτερόλεπτα στο μικροκυμάτων, το ανακατεύουμε και συνεχίζουμε μέχρι να δούμε ότι έχει γίνει αραιό και το χρησιμοποιούμε. Αργότερα που θα έχει πήξει, θα σας δείξω πως είναι όταν είναι πηχτό. Ορίστε, η σως μας έχει παγώσει. Εγώ την ήθελα λίγο πιο ρευστή, οπότε δεν την έδεσα αρκετά. Αν θέλετε την αφήνετε παραπάνω να δέσει πιο πολύ. Αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε σε μπανόφι, είτε χτυπώντας με άλλα υλικά, να τη βάλουμε από πάνω από cupcake, είτε σαν γέμιση σε κάποια τούρτα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν έκανα κάποιο λάθος, είχα πολύ άγχος. Θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.